δεν είδα τεράστια αλλαγή. Δεν είδα, ας πούμε, να κατεδαφίζονται ολόκληρες πολυκατοικίες και να γίνονται άλλες. Δεν είδα να χάνεται το πάρκο. Δεν έχω δει τεράστια αλλαγή στο κομμάτι αυτό για να πω εδώ βρίσκομαι κάπου άγνωστος. Να πω ότι πω εδώ είμαι σε ένα άγνωστο μέρος. Συναντούμε τον Τάκη Κοροναίο στο φυσικό του χώρο, με θέα τον τάφο του Ινδού. Εκεί μας μιλά για τους αμπελοκήπους του χτες και του σήμερα. Και βέβαια αναπόφευκτα μιλάμε και για μπάσκετ. Σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή «Το Πόσημα», μια εκπομπή αφιερωμένη στην Αθήνα και τους ανθρώπους της. Σε αυτήν την εκπομπή αναπλάθουν ραδιοφωνικά μέρη και σημεία της πόλης, άνθρωποι των οποίων η ζωή έχει συνδεθεί με αυτά. Ο Αθήνα 984 τους επισκέπτεται με τα μικρόφωνά του, επιτόπου, και τους ζητά να μιλήσουν για όσα αγαπούν, όσα θυμούνται και όσα προσδοκούν για την περιοχή τους. Σήμερα βρισκόμαστε στους Αμπελοκήπους, στη γωνία των οδών Τσόχα και Παναγή Κυριακού, στο φιλόξενο Stockholm Bar. Στο αριστερό μας χέρι, στην Παναγή Κυριακού δηλαδή, είναι το σχολικό συγκρότημα όπου κάποτε συστεγάζονταν το 3ο και το 10ο Γυμνάσιο Αρένων. Λοξός απέναντι βρίσκεται η πίσω όψη του ακινήτου επί της οδού Λεωφόρου Αλεξάνδρα στον αριθμό 160. Το πρώτο ποδοσφαιρικό γήπεδο της χώρας, το γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Στο οπτικό μας πεδίο
η είσοδος του πρώτου κλειστού γυμναστηρίου της Ελλάδας, του κλειστού του Παναθηναϊκού. Εδώ και μερικά χρόνια έχει ονομαστεί Παύλος Γιαννακόπουλος, προς τιμήν ενός από τους σπουδαιότερους παράγοντες στην ιστορία του συλλόγου, αλλά οι περισσότεροι το αναφέρουν ως τάφο του Ινδού. Στο μικρόφωνο του 984 ο Πάνος Πολυζωίδης και στην αντικρινή θέση του τραπεζιού ένας άνθρωπος που συνέδεσε το όνομά του με τον τάφο του Ινδού, μάλλον όσο κανείς άλλος, και που ξεκίνησε μια λαμπρή αθλητική πορεία από την άλλη πλευρά, από το τρίτο γυμνάσιο. Μας υποδέχεται στο φυσικό του χώρο για να μιλήσει για την περιοχή και γενικά για τους αμπελοκήπους ο Τάκης Κοροναίος. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρήκα. Έτσι όπως τα περιέγραψες, νόμιζα ότι πραγματικά, παρόλο που είμαι εδώ, έκλεισα τα μάτια μου και το φανταζόμουν ακριβώς έτσι όπως και το βλέπα. Δηλαδή αυτό που έλεγες, φαντασία και πραγματικότητα είναι το ίδιο. Μερικά πράγματα έχουν αλλάξει, μερικά είναι ίδια ή έχουν αλλάξει λίγο. Ναι, έχουν αλλάξει λίγο. Δηλαδή έχει αλλάξει το καφέ που καθόμαστε. Τώρα είναι το Stockholm Bar. Ακριβώς. Παλιά ήταν ένα παραδοσιακό μικρό καφενείο του Κυρμανόλη που είχε και μια φωτογραφία του Δωμάζου και έγραφε κάθε 100 χρόνια. Μου είχε εντυπωθεί αυτό. Ναι, έχεις δίκιο. Άλλαξε λίγο το τρίτο γυμνάσιο, όχι λίγο, αρκετά θα έλεγα, που πήγα πρόσφατα. Εγώ το περιγράφω, μάλιστα και στο βιβλίο που γράφω μια βιογραφία. Περιγράφω την αυλή σαν μια αυλή με χαρτογραφημένες λακκούβες. Παίζαμε τόσες πολλές ώρες μπάσκετ εκεί στο διάνυμα στο τρίτο γυμνάσιο που είχαμε μάθει που είναι οι λακκούβες και να πηγαίνουμε από να μην σπάσουμε τα πόδια μας. Πήγα πριν μια εβδομάδα και ήταν ένα τέλειο, πραγματικά πάλι είχαν τις μπασκέτες, αλλά το δάπεδο κάτω ήταν λες και έπαιζα ήταν με δάπεδο κανονικά, βαμμένο, πεντακάθαρο, μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Διχτάκια είχε, αυτό είναι το βασικό. Τότε δεν υπήρχαν διχτάκια στις μπασκέτες του σχολείου. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και μετά βάλανε, επειδή θύρονταν τα διχτάκια, άρχισαν να βάζουν σε μερικές παιδικές χαρές σίδερο. Αλυσίδα. Χάλια. Είχε ιδιαίτερο θόρυβο όμως όταν έκανε ένα ωραίο χλάτς, πιο εντυπωσιακό, αλλά εντάξει. Χλάτς δεν έκανε. Ναι. Εκεί ήταν και το 10ο τότε όμως. Ναι. Και ήταν τι, πρωί, απόγευμα? Ναι, αλλάζανε. Αν θυμάμαι καλά, μια εβδομάδα πήγαινε πρωί το τρίτο, μια εβδομάδα πήγαινε το 10ο. Υπήρχε ανταγωνισμός ανάμεσα στα δύο σχολεία? Στο μπάσκετ, ναι. Περιμέναμε ο ένας τον άλλον να τελειώσουν τις ώρες για να παίξουμε ο ένας εναντίον του άλλου. Και μαζευόντουσαν όλοι και από τα δύο γυμνάσια και βλέπανε το παιχνίδι. Δηλαδή ήταν ωραίο, δεν ήταν άσχημος ανταγωνισμός. Το τρίτο έχει μεγάλη παράδοση όμως. Το τρίτο γυμνάσιο μεγαλύτερη αρένων. Ναι. Με το Χάρη τον Παπάζογλου νομίζω πήραν το πρώτο πανευρωπαϊκό των γυμνασίων. Ναι, και είχαν διακριθεί και στο παγκόσμιο μετά. Ναι. Εσύ δεν γεννήθηκες εδώ όμως? Εγώ μεγάλωσα εδώ. Ο πατέρας μου ήταν δάσκαλος και περιόδευε διάφορες, πήγαινε σαν δάσκαλος. Εγώ γεννήθηκα στην Αθήνα, αλλά μεγάλωσα στη Σύρο, όπου από εκεί ήταν η μητέρα μου. Από τη Σύρο, από τις Σινούσες. Μέχρι ποια ηλικία? Μεγάλωσα μέχρι 6 χρονών εκεί. Γεννήθηκα εδώ, αλλά ήμουνα με τη μητέρα μου. Άρα 6 χρονών έρχεσαι στην Αθήνα. 6 χρονών ήρθα. Και πού εγκαθίσταται η οικογένεια? Η οικογένεια... Ο πατέρας ήταν δάσκαλος. Ήταν δάσκαλος. Άρα ήρθε στην Αθήνα, ήρθατε κι εσείς μαζί. Ναι. Αγόρασα ένα μικρό διαμέρισμα στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας 124. Και εκεί μεγάλωσα μέχρι, δηλαδή που έφυγα για να παίξω μπάσκετ στην Αμερική, ήμουνα όλα μου τα παιδικά μου χρόνια εκεί. Δηλαδή εδώ λίγο πιο κάτω, στο ύψος που είναι το σινεμά, το Αρζεντινά. Απίθανο. Η Αρζεντίνα ήταν πιο κάτω. Πιο κάτω ακόμα. Ήταν το Γρανάδα κοντά μας. Το Γρανάδα, μπράβο, ναι. Και το Βερντέν ήταν απέναντι, το καλοκαιρινό. Επί της Λεωφόρου? Επί της Λεωφόρου. Το Βερντέν ήταν πάνω σε ένα βράχο. Σαν βράχος ήταν, δηλαδή ήταν ακόμα χώμα εκεί. Γκίζει το Βερντέν, αφού είναι από την άλλη μεριά. Από την πλευρά του Γκίζει. Του Γκίζει, ναι. Μπράβο. Γκίζει είναι ο δρόμος που φτάνει μέχρι πάνω το πολύγωνο. Σωστά. Μπράβο. Και τα ορεινά της Κυψέλης. Πολύ σωστά το λες. Άρα λοιπόν έβλεπες Λεωφόρο από το σπίτι? Βλέπω Λεωφόρο, είμαι ακριβώς πάνω στη Λεωφόρο. Μένεις σε αυτό το σπίτι? Όχι. Το έχεις όμως? Το έχω, ναι. Το έχω και έχω φανταστικές, πολύ όμορφες αναμνήσεις από αυτό. Μια ανάμνηση που μου είναι τώρα που το φέρνει ο λόγος είναι, δεν ξέρω αν θυμάσαι, που έγινε τότε μια μεγάλη φασαρία που ξυλώσαν τα γκολπό στον Παναθηναϊκό, που έγινε για την διαιτησία, κάτι έγινε. Όχι, δεν έγινε για τη διαιτησία. Θεώρησε ο κόσμος ότι
σκοπίμως το φέρανε ισοπαλία για να γίνει επαναληπτικός και να κόψουν πάλι εισιτήρια. Θύμωσε ο κόσμος και οπαδοί και του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού ξύλωσαν το γήπεδο της Λεωφόρου. Εγώ θυμάμαι μόνο ότι. Εγώ το έχω διαβάσει αυτό. Εγώ έχω δει όμως. Εγώ έχω δει τα γκολπόστ να ταξιδεύουν στη Λεωφόρο Αλεξάνδρα. Τα πήρανε και φύγανε. Τα πήρανε και φύγανε. Τα είδα στο δρόμο, δηλαδή όπου ξυλωμένο και τα μεταφέρανε. Δημοτικό. Δημοτικό, είχα τον πατέρα μου δάσκαλο να φανταστείς στην τρίτη δημοτικό. Μαρτύριο. Μαρτύριο. Ήταν πολύ αυστηρός. Να φανταστείς, ήμουν καλός μαθητής και υπήρχε μια μαθήτρια που ήταν καλύτερη από μένα. Εγώ πήρα 9,5 ενώ όλοι οι βαθμοί μου βγαίνανε να πάρω 10 και μου έδωσε εμένα 9,5 και γιατί η μοναδική μαθήτρια που ήταν καλύτερη από μένα έπρεπε να πάρει 10. Δεν υπήρχε 10 και το μετά. Και να μην φανεί και ότι έβαλε 10 στο παιδί του. Και έγινε φασαρία στο σπίτι μέχρι χαμός. Η μητέρα μου ήταν υπέρ μου. Δηλαδή γιατί το παιδί να μην πάρει 10. Και έγινε μεγάλη φασαρία. Το σχολείο ποιο ήτανε? Το σχολείο ήταν στον Άγιο Ελευθέριο. Το δημοτικό δίπλα από τον Άγιο Ελευθέριο. Αλλά ο πατέρας μου. Άρα όχι στους αμπελοκήπους. Όχι. Αλλού. Μετά εγώ πήγα στο 102 πάνω στο Πολύγωνο, δηλαδή που ήταν πάνω στο Ρέμα. Εκεί δίδασκε ο πατέρας μου και πήγα εκεί πέρα. Και έβγαλα βέβαια το τρίτο γυμνάσιο. Στο τρίτο γυμνάσιο. Στο τρίτο γυμνάσιο αρχίζεις να παίζεις μπάσκετ ή έπαιζες από πριν? Όχι, τώρα όχι, τι πριν. Όχι. Στο τρίτο, εγώ ξεκίνησα μπάσκετ, έπαιζα ποδόσφαιρο. Ήμουν πολύ καλό στο δεξί εξτρέμ, έπαιζα ο μικρότερος παίκτης σε ηλικία σε ερασιτεχνική κατηγορία στον Κιζιακό. Λόγω και της περιοχής. Ο οποίος υπάρχει ακόμη και μεγαλύνεται. Μπράβο. Και από το ποδόσφαιρο άρχισα να παίζω μπάσκετ λόγω ενός φίλου μου που έμενε στον πρώτον όροφο, τον οποίο τον κέρδιζα συνέχεια σε όλα τα αθλήματα και ανακάλυψε ότι στο μπάσκετ θα μπορούσε να με κερδίσει. Οπότε αυτός ήξερε μπάσκετ, εγώ δεν είχα ιδέα. Μου έδειξε πώς παίζεται. Είχε μάτι δηλαδή, δεν είχα ιδέα. Όχι, το αντίθετο του είχε μάτι. Σου λέω ότι και παίζαμε στο περβάζι της πολυκατοικίας. Αλλά να σου πω κάτι, επειδή μιλάμε για τις περιοχές, αυτό που θέλω να πω για που μας ακούει ο κόσμος είναι ότι επειδή δεν έρχομαι πολύ συχνά στο κέντρο, δεν μου αρέσει το κέντρο, μένω στα νότια προάστια, αλλά γιατί όχι δεν είναι ωραίο το κέντρο, δεν μου αρέσει λόγω της κίνησης του κόσμου, των αυτοκινήτων κτλ. Αλλά σίγουρα το κέντρο έχει τις ομορφιές του. Αυτό που μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση και μου αρέσει πάρα πολύ, ότι βλέπω μεγάλα κομμάτια της Λεωφόρου Αλεξάνδρας, μια και συζητάμε, που έχουν παραμείνει αναλύωτα. Δηλαδή το κομμάτι του Λυκαβητού, τα προσφυγικά που λέμε εμείς, από πίσω στο Λυκαβητό, ο δρόμος από πίσω, δεν έχει αλλοιωθεί. Δηλαδή παραμένει ακόμα, δεν έχουν γίνει αυτές οι γυάλινες πολυκατοικίες, οι άσχημες. Έχουν μείνει παλιά σπίτια. Βέβαια στη Λεωφόρου Αλεξάνδρας όχι. Εντάξει, αλλά εκεί πάλι οι πίσω δρόμοι έχουν ακόμα. Υπάρχει μια αστική συνέχεια. Ακριβώς. Μια αστική μνήμη, ας πούμε. Ακριβώς. Τρόπο. Υπάρχει. Θα μπορούσε να ήταν καλύτερα τα πράγματα, αλλά θεωρώ ότι αυτό μου φαίνει αναμνήσεις ωραίες και τώρα εδώ που καθόμαστε δεν βλέπουμε, εδώ απέναντι ας πούμε ακριβώς, δεν βλέπουμε μια τεράστια πολυκατοικία, βλέπουμε ένα παλιό σπίτι. Έτσι δεν είναι? Υπάρχουν και μερικά μοντέρνα κτίρια επί της Λεωφόρου και μοιραία θα υπάρχουν και δεν είναι και πρόβλημα αυτό. Εντάξει, δεν το συζητάμε αυτό. Στο τρίτο πολύ μπάσκετ. Στο τρίτο πολύ μπάσκετ. Και Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός λόγω ο Δωμάζος έχει βαπτίσει το γιο της αδερφής μου. Να φανταστείς από εκεί είναι μεγάλη. Δηλαδή εγώ θεωρώ ότι γεννήθηκα Παναθηναϊκός. Άμα μου βγάλεις το αίμα πράσινο θα είναι. Αλλά παρόλο που έφυγα από τον Παναθηναϊκό πικραμένος. Αλλά αναγκάστηκα να φύγω. Που θα μπορούσα να παίξω ακόμα. Όπως και έπαιξα πολλά χρόνια μετά και προσέφερα και στον ΠΑΟΚ και στον Πανιόνιο που έπαιξα. Έπαιξα 3-4 χρόνια μετά και γύρισα πίσω στον Παναθηναϊκό. Αλλά που μου λες για το τρίτο, για να γυρίσω πίσω στο τρίτο, ήταν σημαδιακό γιατί σημάδεψε την υπόλοιπη ζωή μου, γιατί λόγω του σχολικού αθλητισμού και του μπάσκετ που έπαιζα στο τρίτο, με είδε Αμερικανός προπονητής σκάουτερ και μου πρότεινε να πάω στην Αμερική με υποτροφία. Ήμουν ο πρώτος Έλληνας μπασκετμπολίστας που έφυγε με αθλητική υποτροφία. Με αθλητική πλήρη, 100%. Και χωρίς να με έχουν δει, γιατί δεν υπήρχαν βίντεο τότε. Απλά είχαν μόνο τους αριθμούς.
Αυτός πού σε είδε στο σχολείο, δεν σε είδε στον Παναθηναϊκό, σε είδε στο σχολείο? Όχι, με είδε στο σχολείο, έπαιξε το 3ο γυμνάσιο με το Κολέγιο Αθηνών. Και το Κολέγιο του Ψυχικού ήταν το μοναδικό κλειστό με παρκέ. Εμείς παίζαμε τότε στο Φωκιανό, χώμα κάτω, σιδερένιες μπασκέτες, αλυσίδες για διχτάκια που λες, και εκεί παίξαμε ένα παιχνίδι με το Κολέγιο Αθηνών που ήταν παρκέ, που εγώ παρκέ είχα παίξει στη ζωή μου 3-4 φορές. Γλιστρούσε? Όχι, εκεί απογειώθηκα. Ναι, από την πρώτη στιγμή. Θα σου πω κάτι το οποίο οι συμμαθητές μου, ήμουνα προχθές με τους συμμαθητές μου, το θυμούνται. Νομίζω ότι κερδίσαμε το Κολέγιο 87, 70 ή 72 και είχα βάλει 78 πόντους από τους 87. Καλά, ωραία ομάδα ήσασταν. Μια χαρά ομάδα μας. Τι, από τους 87 να βάζει ένα στους 78. Κερδίσαμε. Σημασία έχει νίκη. Έβγαλες μάτι λοιπόν, σε είδε ο Αμερικάνος, Ναι. και ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Στον Παναθηναϊκό είχες πάει ήδη τότε? Στον Παναθηναϊκό, ναι, ήμουνα στην παιδική ομάδα. Και στην ανδρική σε πολύ μικρή ηλικία. 13 χρονών έπαιξα. Ακόμα όταν ήμουν πες. Ξεκίνησα στα 13 μου να παίζω μπάσκετ και στα 13 έπαιξα στην πρώτη. Έπαιξε σε κανονικό αγώνα ή προπονήσεις? Κανονικό αγώνα. Έπαιξα με τη TWA εναντίον της TWA στον τάφο του Ινδού. Η TWA τότε ήταν πολύ καλή ομάδα από Αμερικάνους. Ήταν ομάδα που αντιπροσώπευε την αεροπορική εταιρεία, που όμως έπαιρνε Αμερικάνους από τις βάσεις της αμερικάνικες που υπήρχαν ανά τον κόσμο, έφτιαχνε μια ομάδα και έκανε περιοδεία για διαφημιστικούς λόγους. Ποιοι ήταν οι πρώτοι σου συμπαίκτες στην ανδρική τότε, θυμάσαι? Βέβαια, ο Κώστας ο Πολίτης, ο Eurocoach. Τον οποίο τον είχες προπονητή μετά? Ακριβώς, τον είχα και στον Παναθηναϊκό προπονητή. Ήταν ο Κολοκυθάς, ήταν ο Θανάσης ο Πέπας, ήταν ο Ανδρέας ο Χαϊκάλης, ήταν ο Παναγιωταράκος, ήταν ο Κυρίτσης, ήταν ο Μανώλης ο Λεκάκης. Αυτοί ήταν οι βασικοί παίκτες. Ο Κολοκυθάς ήταν το μεγάλο αστέρι, βέβαια. Ο Κολοκυθάς ήταν το μεγάλο αστέρι, αλλά και οι υπόλοιποι ήταν πάρα πολύ καλοί παίκτες. Δηλαδή ήταν εθνική ομάδα όλοι τους. Πριν πας στην Αμερική, παίζεις στην εθνική ομάδα για πρώτη φορά? Όχι. Στην εθνική ομάδα ήμουνα στην εθνική εφήβων, αλλά δεν είχα παίξει παιχνίδι, γιατί τότε κάναμε πονηριές. Γιατί θα σου πω αστείες ιστορίες. Κάναμε πονηριές, βάζαμε τους παίκτες της εθνικής ομάδας να παίζουν στην εθνική εφήβων. Δηλαδή ο Γκούμας ο Βασίλης έβαζε πούδρα στα γένια του και ο Τσάνταλης από τον Πανελλήνιο για να παίξουν στην εφηβική ομάδα. Και ερχόντουσαν τα άλλα παιδάκια και παίζανε με 30 απέναντι. Ναι, εντάξει, τα λέμε στο ραδιόφωνο τώρα, αλλά γινόντουσαν αυτά. Γινόντουσαν. Είναι αλήθεια αυτό. Και γι' αυτό το λόγο εγώ ήμουν πολύ εκνευρισμένος, γιατί το βλέπα αυτό. Δεν δίνανε ευκαιρία να παίξουμε εμείς. Εντάξει, δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς. Αλλά εγώ έφυγα τότε στην Αμερική, δηλαδή λόγω της υποτροφίας. Σε τι ηλικία λοιπόν Αμερική? 17. Τόσο νέος. Τελειώνω σχολείο, 17-18. Τελείως λίγο νωρίτερα το σχολείο. Ναι, τελειώφτης. Και πηγαίνεις στο Mississippi State. Πηγαίνω NCAA, Mississippi State, σε ένα από τα καλύτερα πρωταθλήματα της Αμερικής, που ήταν ο Νότος, που ήταν Κεντάκι. Κεντάκι τότε ήταν από τα καλύτερα πανεπιστήμια, όπως και είναι ακόμα, στο μπάσκετ. Αλαμπάμα, Τενεσί, Λουιζιάννα, Τζόρτζια, Φλόριντα, όλος ο Νότος. Deep South. Deep South, ναι. Λοιπόν, έχω τα στατιστικά σου. Οχ. 67 μάτς. Μέσον όρο πόντων? 9 πόντους, 8. 7,8. Και 1,5 rebound παρακαλώ. Κοίταξε, ήμουν αμυντικός παίκτης. 2,5 assist. Και τώρα ποσοστά δεν είχαμε στην Ελλάδα τότε. Δεν τα παρακολουθούσαμε έτσι. Όχι. Λοιπόν, 38% εντός παιδιάς, 62% στις βολές. Γιατί 62% στις βολές? Και 38 είναι χαμηλά. Και 38 είναι χαμηλά, ναι. Στην Αμερική δεν ήμουνα παίκτης. Δεν ήμουνα παίκτης της επίθεσης, ήμουνα παίκτης της άμυνας. Δηλαδή έπαιζα πολύ καλή άμυνα, δεν φημιζόμουν για την επίθεση, γιατί την επίθεση την έπαιρναν άλλοι παίκτες. Οπότε εγώ είχα λίγες προσπάθειες. Οι λίγες προσπάθειες δεν σου δίνουν τη δυνατότητα να βρεις ρυθμό, να μπορέσεις να πετύχεις καλά ποσοστά. Παρά το γεγονός ότι είσαι τι ύψος έχεις, 1,83. Ναι. Δεν είναι το ιδανικό ύψος για έναν έτσι πολύ σκληρό αμυντικό, ή είναι? Στην περιφέρεια θα μου πεις. Την εποχή εκείνη το 1,83 ήταν καλό ύψος. Δηλαδή θεωρούμουν από τα normal ψηλά γκάρ. Ακόμη και για την Αμερική? Για το πανεπιστήμιο, ναι. Καλό ύψος. Στην Ελλάδα, ναι, σίγουρα. Και εκεί ήμουνα, δεν ήταν κακό. Πόσα χρόνια εκεί? 4 χρόνια ήταν το πανεπιστήμιο, έπαιξα 4 χρόνια.
Σπουδές, τι? Πήρα οικονομικά και ειδικεύτηκα στα human resources, δηλαδή στο προσωπικό. Στο προσωπικό. Ναι. Και μετά επιστρέφεις στην Ελλάδα πλέον. Επιστρέφω στην Ελλάδα παίζοντας στην εθνική ομάδα. Με καλούσε η εθνική κάθε καλοκαίρι και έπαιζα στην εθνική. Δηλαδή, παρόλο που ήμουν στο πανεπιστήμιο, εγώ έπαιζα και στον Παναθηναϊκό. Έπαιξα παράνομα σε εισαγωγικά, απαγορευόταν να παίξω. Δηλαδή, αν το μάθαινε το πανεπιστήμιο, θα χάνα την υποτροφία μου. Ήρθα και έπαιξα στον Παναθηναϊκό και κερδίσαμε το πρωτάθλημα τότε στο Sporting Messer με τον Ολυμπιακό. Έπαιξα το πρώτο μου πρωτάθλημα και ένα παιχνίδι. Και ήταν και ο τελικός και κέρδισαμε και το πρωτάθλημα. Επίσης νομίζω ότι στην Εθνική Ελλάδος καλείσαι για πρώτη φορά πριν κλείσει τα 20 χρόνια. Ακόμα στο πανεπιστήμιο ήμουνα. Θυμάμαι ότι με κάλεσε ο Ντουξάερ, αν θυμάμαι καλά, και παίξαμε τότε και καταπληκτικά. Παίξαμε στο Σεράγεβο Βαλκανικούς αγώνες και αντιμετωπίσαμε την Εθνική Ιουγκοσλαβία. Τότε ήταν παγκόσμια δύναμη. Νομίζω έχει βγει δεύτερη πίσω από τους Ρώσους στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Την πρώτη τους φανταστική ομάδα και τους παίξαμε στα ίσα μέσα στο Σεράγιο. Χάσαμε 4-5 πόντους κατά την τελευταία στιγμή. Παίξαμε καταπληκτικά. Βγήκαμε δεύτερη δηλαδή. Πήραμε αργυρό, κερδίζοντας τους Βούλγαρους, τους Ρουμάνους που ήταν μεγάλη δύναμη τότε. Και τους Ιουγκοσλάβους πολύ αργότερα, Καλά, το 79 στους Μεσογειακούς, μέσα στο Split τους κερδίζουμε πλέον. Και πριν από το Split τους κερδίσαμε στο στάδιο με 70.000 κόσμο. Πήραμε το Βαλκανικό εδώ πέρα. Πήραμε χρυσό, τους κερδίσαμε εδώ μέσα. Γυρίζεις όμως στην Ελλάδα μετά το πανεπιστήμιο και πλέον αρχίζεις σταθερή πορεία στον Παναθηναϊκό, έτσι. Γιατί γυρίζω στην Ελλάδα πήγα και δοκιμάστηκα στους Memphis Pros. Memphis Pros ήταν μια ομάδα του NBA. Τότε υπήρχε στην Αμερική το NBA και το ABA. Και μετά συγχωνεύτηκαν. Μετά συγχωνευτήκανε. Εγώ δοκιμάστηκα στους Memphis Pros. Από τους 1.200 που δοκιμάσανε το καλοκαίρι εκείνο, έφτασα στους 120. Και ο προπονητής τους με έστειλε στην Ευρώπη, γνωρίζοντας ότι εγώ έπαιζα και στον Παναθηναϊκό. Μου λέει παίξε 1-2 χρόνια στην Ευρώπη και νομίζω ότι μπορείς να ξαναέρθεις σε μένα πίσω, γιατί στο ύψος σου έχω πάρα πολλούς. Αν ήσουν 5 πόντους πιο ψηλός θα σε είχα υπογράψει. Δεν το εξήτασες όμως ποτέ ως πιθανότητα να γυρίσεις στην Αμερική? Γιατί είδα ξεκάθαρα ότι δεν είχα ελπίδα. Δηλαδή ήταν φανερό, γιατί οι ικανότητες που είχα εγώ τις είχαν παίκτες αρκετά πιο ψηλοί. Μου το είπε και ο ίδιος ο προπονητής. Αλλά ήμουν τόσο ικανοποιημένος εδώ, δηλαδή μου άρεσε η Ελλάδα. Γι' αυτό γύρισα. Μου άρεσε το μπάσκετ και μου άρεσε το πρωτάθλημα που κερδίσαμε τη χρονιά που ήρθα και έπαιξα ένα παιχνίδι. Ήταν η πρώτη μου επαφή μετά από τα παιδικά μου χρόνια. Το 71 πρέπει να ήταν αυτό, έτσι. Δεν θυμάμαι να σου πω, αλλά θυμάμαι ότι κερδίσαμε το πρωτάθλημα. Αλλά θυμάμαι ότι αυτό ήταν το που πίστηκα ότι εδώ θα μείνω, εδώ θα παίξω μπάσκετ, γιατί το λάτρευα, γιατί μου άρεσε αυτό που ένιωσα με τον Παναθηναϊκό στο πρώτο αυτό μεγάλο παιχνίδι σαν άντρας. Και το εδώ είναι και αμπελόκηπη. Και το εδώ είναι και αμπελόκηπη.
Βρισκόμαστε στους αμπελοκήπους, στη γωνία Τσόχα και Παναγή Κυριακού, δίπλα από το γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας, και μιλάμε με τον Τάκη Κορονέ, ο οποίος πέρασε τα παιδικά και τα νεανικά του χρόνια εδώ στους αμπελοκήπους και θεωρεί τους αμπελοκήπους σπίτι του, παρά το γεγονός ότι εδώ και δεκαετίες έχει μετακομίσει στα νότια προάστια. Έρχεσαι εδώ και είσαι πόσο, 22? Όχι, έχω 21 στα 21-22. Οπότε πιάνεις το νήμα που είχες αφήσει φεύγοντας από τα 17 με την περιοχή εδώ. Το συνδέω γιατί ο Παναθηναϊκός έχει το δελτίο μου από παιδικό. Εγώ δηλαδή νομίζω, και σε αυτό πάλι νομίζω, είμαι ο μοναδικός παίκτης από την ομάδα του Παναθηναϊκού που δεν είναι από μεταγραφή, που έμεινε σε όλα αυτά στα πρωταθλήματα. Δηλαδή εγώ είμαι από τα σπάργανα του Παναθηναϊκού, δηλαδή είμαι από την παιδική του ομάδα. Και πώς είναι τότε στις αρχές δεκαετίας του 70 το να ζεις και να κινείσαι σε αυτόν εδώ το χώρο των αμπελοκήπων ως διακεκριμένος πλέον αθλητής του Παναθηναϊκού? Ο κόσμος αρχίζει να σε γνωρίζει, έτσι. Εντάξει. Γιατί εδώ είναι ο φυσικός σου χώρος κατά κάποιο τρόπο. Θα σου πω κάτι, ήμουνα της ηλικίας μου, με γνωρίζανε λόγω του γυμνασίου, δηλαδή εδώ η περιοχή γειτονιές και τα λοιπά, παίζαμε στις παιδικές χαρές, εδώ από πίσω έχει μια παιδική χαρά που υπάρχει ακόμα, στους αμπελόκηπους η παιδική χαρά, που είναι πίσω από το εμπορικό κέντρο που έχει γίνει τώρα στη στροφή στην πλατεία, πάνω εδώ, πάνω στο εμπορικό, από πίσω στον πίσω δρόμο έχει μια πολύ ωραία παιδική χαρά. Πέρασα πριν πολλά χρόνια, είδα ότι έχουν αντί για μία, έχει γίνει παραπάνω από μία από πίσω. Εκεί παίζαμε πολύ συχνά, όχι πολύ συχνά, ώρες ατελείωτες εκεί πέσα από την παιδική χαρά. Γυρνούσαμε τις παιδικές χαρές όλες εδώ της περιοχής και παίζαμε, δηλαδή μας ξέρανε, η πιτσιρικαρία, τις ηλικίες μας δηλαδή, όλοι μας ξέρανε, γνωριζόμασταν. Να σου πω και κάτι άλλο, εδώ έκανα και ένα μαγαζί μου, γιατί ασχολήθηκα με το εμπόριο, έκανα ένα μαγαζί εδώ, Συνόπης, στους αμπελόκηπους, δηλαδή οδό Συνόπης είναι κάθετο στην Μεσογείο. Ναι. Όπως κατεβαίνουμε από την Τζόχα, σωστά. Βγαίνουμε στην Βασιλής Σοφίας, περνάμε απέναντι, αριστερά από το Ιπποκράτιο, πίσω από τον πύργο των Αθηνών. Πολύ ωραία, Ντάλη, σαν χάρτης είσαι. Έκανες όμως και το άλλο μαγαζί κάτω, στις Χρυσοσπηλαιωτήσεις. Το ΚΚ με τον Κέφαλο. Με τον Χρήστο Κέφαλο. Είμαστε αυτοί που φέραμε πρώτοι στην Ελλάδα τα Converse, τα All Star, τα παπούτσια. Είμαστε αντιπρόσωποι των παπουτσιών. Και κάναμε μεγάλη δουλειά και μεγάλη καριέρα εμπορική με τον Χρήστο. Κάναμε πολύ γνωστή τη σειρά των ΚΚ Sport. Όλοι την ξέρανε. Αυτό το μαγαζί στις Χρυσοσπηλαιωτήσεις που είναι... Στην Αγίου Μάρκου είναι. Του Ψηρή, ας πούμε. Ψηρή, έτσι, ναι, Αγίου Μάρκου. Στο κέντρο της Αθήνας είναι. Αυτό ήταν σημείο αναφοράς, ας πούμε, για τους οπαδούς του αθλήματος. Όλοι και για τους αθλητές. Όλοι περάσαν από εκεί. Δεν υπάρχει, δηλαδή συναντώ πολύ κόσμο τώρα που μου λέει, ξέρεις, μου λέει, από σένα αγόρασα τα πρώτα μου All Star. Από σένα, ξέρω εγώ, αγόρασα τις πρώτες μου κάλτσες από το ΚΚ Sport. Ήταν πολύ γνωστό. Έχω γράμμα κρατήσει που μου έχουν, τότε δεν υπήρχε αντικαταβολή. Μου στείλανε τα χρήματα σε ένα γράμμα. Για να του στείλει σταράκια πού? Από τη Ρόδο μου το στείλανε και μου λέει, σε παρακαλώ πολύ, σου βάζω αυτά τα χρήματα να μου στείλεις ένα ζευγάρι κάλτσες χωρίς φτέρνες. Φέρναμε τις κάλτσες για το μπάσκετ, γιατί παίζαμε μπάσκετ με κάλτσες ποδοσφαίρου τότε. Και μας τρώγανε τα πόδια. Ναι. Γιατί είμαστε οι πρώτοι που φέραμε κάλτσες χωρίς φτέρνα. Αργότερα άνοιξες και ένα κατάστημα, νομίζω, χωρίς τον Κέφαλο, στο Κολονάκι, σωστά? Ναι, άνοιξα ένα κατάστημα στο Κολονάκι, άνοιξα πολλά μαγαζιά. Μετά φτιάξα μια λυσίδα με τα εμπόριο σπορτίβο, πολλά χρόνια στο εμπόριο. Και ακόμα έχω μαγαζιά με ρούχα, αλλά ήταν η δεύτερη μου αγάπη. Το μπάσκετ το νούμερο 1, τα ρούχα ήταν μια αδυναμία μου. Και λιγότερο στους αμπελοκήπους. Δεν έχουν μεγάλη αγορά οι αμπελόκηποι, έτσι δεν είναι? Δεν έχει αγορά, δεν είχε τότε καθόλου. Εμείς ανοίξαμε το μαγαζί, ήταν κοντά στο γήπεδο του μπάσκετ, μας ήξερε ο κόσμος και το... Ναι, από εδώ μια ευθεία είναι. Μπράβο, στην πραγματικότητα. Ναι, ήταν σε καλό σημείο, ήταν πίσω από τον πύργο των Αθηνών. Οπότε ήμασταν σε καλό δρόμο, είχε περατζάδα εκεί πέρα. Αλλά η αγορά δεν είχε δημιουργηθεί. Η Γκίζη είχε ένα δρόμο, που τον έχει ακόμα, που έχει κάποια μαγαζιά. Η Λεωφόρου Αλεξάνδρας είναι ταχείας διέλευσης, δεν έχει αγορά. Οι αμπελόκηποι δεν υπήρχε σαν αγορά, δηλαδή ακόμα κάτι παράδρομοι μόνο είχαν κάτι μαγαζιά, δεν είχε δημιουργηθεί και ακόμα δεν έχει δημιουργηθεί. Και ακόμα δεν έχει, ναι. Δεν είναι εμπορικό κέντρο η αμπελόκηπη. Όχι, αλλά έχει καλά φαγάδια, καλά καφέ, έχει νομίζω ένα ωραίο αρτοποιείο, δηλαδή υπάρχουν ακόμα. Ξέρεις τι μου έκανε εμένα εντύπωση τότε που μεγαλώνεται, είχαμε πολλούς κινηματογράφους. Δηλαδή στο δρόμο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας υπήρχαν
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 κινηματογράφοι. Πες τα ονόματα. Αρζεντίνα είπαμε ένα. Γρανάδα. Νιρβάνα εδώ. Νιρβάνα στην Στον δρόμο, στην Τέρμα Αλεξάνδρας. Ναι. Τέρμα, προς αμπελοκήπους. Βερντέν. Άστρον Άνεσης. Άστρο Άνεσης εδώ πάνω. Ελληνής. Ελληνής, καλοκαιρινό. Και λίγο πιο πάνω ο Δαναός βέβαια. Ναι, ο Δαναός ακόμα παραμένει, φέρνει τα παράξενα έργα, τα πολύ έτσι σοφιστικέ. Βερντέν, Γρανάδα έχουν κλείσει. Το Λουξ και αυτό καλοκαιρινό. Αυτά όλα έχουν αλλάξει. Έχουν γίνει πολυκατοικίες. Αλλά τότε ήταν πολύ σινεμά. Νομίζω το Άνεσης έχει γίνει θέατρο. Το Άνεσης έχει γίνει θέατρο. Έχεις δίκιο. Το Αθήνιον παραμένει. Το Αθήνιον ξέχασα να πω, ναι, βέβαια. Το Αθήνιον, του Γαλαξίας. Και ο Γαλαξίας στη Μεσογείων. Τι θυμάσαι έτσι πιο έντονα από τα χρόνια που έζησες στους αμπελοκήπους, από παιδί μέχρι και μεγαλύτερος? Θυμάμαι, να σου πω τι θυμάμαι. Θυμάμαι ότι υπήρχαν ακόμα χωματόδρομοι. Η Λεωφόρο Αλεξάνδρας ασφαλτοδρομένος, οι από πίσω δρόμοι. Από πίσω προς ποια πλευρά? Και από Γκίζη και από πλευρά Λυκαβητού. Ήταν χώμα. Και μπορούσαμε και παίζαμε παιχνίδια, παίζαμε γκαζάκια, παίζαμε λακκούβες, παίζαμε τενεκέδες. Υπήρχαν λοιπόν οι παρέες, υπήρχαν οι γειτονιές, δεν υπήρχαν τα γήπεδα και παίζαμε εκεί ποδόσφαιρο. Ήταν λίγα τα αυτοκίνητα και παίζαμε ποδόσφαιρο στο χωματόδρομο. Μετά όμως γυρνώντας από τις Ηνωμένες Πολιτείες, εντάξει, ήταν αλλιώς τη δεκαετία του 70, πλήρως αστικοποιημένη. Από εκείνη την εποχή, από τη δεκαετία του 70, τι σου μένει έτσι ως θετική γλυκιά ανάμνηση? Μιλάμε για την περιοχή εδώ πέρα. Μιλάμε έτσι. για τους αμπελοκήπους, ναι. Κοίταξε, όπως σου είπα, δεν είδα τεράστια αλλαγή. Δηλαδή, δεν είδα να κατεδαφίζονται ολόκληρες πολυκατοικίες και να γίνονται άλλες. Δεν είδα, μιλάμε για τη Λεωφόρο Αλεξάνδρας τώρα, δεν είδα να χάνεται το πάρκο. Το πάρκο ακόμα υπάρχει. Κοντά στο, που λες στον κινηματογράφο προς τα κάτω, που πάμε προς την Πατησίων, αριστερά υπάρχει ένα μεγάλο πάρκο. Λίγο πριν τα Εξάρχεια. Ναι, υπάρχει ακόμα, δεν έχει αλλάξει αυτό, δεν έχει φύγει το πάρκο. Στους πίσω δρόμους, δηλαδή δεν έχω δει τεράστια αλλαγή στο κομμάτι αυτό και να πω εδώ βρίσκομαι κάπου άγνωστος. Δεν είδα να πω ότι πω εδώ είμαι σε ένα άγνωστο μέρος. Πότε έφυγες από τους αμπελοκήπους? Πολλά χρόνια έχω φύγει. Δηλαδή σε ηλικία 22 χρονών εγώ είχα φύγει. Όταν γύρισα από την Αμερική εγώ άρχισα να μένω στα νότια. Αυτό με τα νότια πώς προέκυψε? Γιατί εντάξει, εσύ είσαι παιδί της πόλης. Προέκυψε ως εξής. Η πρώην μου γυναίκα έμενε στο Φάληρο. Εκεί άρχισα να πηγαίνω στο Φάληρο και άρχισα να μένω στα νότια. Μου άρεσε η θάλασσα. Έφυγα από το κέντρο και έμενα στο Φάληρο. Το θεωρείς κέντρο εδώ? Τους αμπελοκήπους τους θεωρείς κέντρο? Ναι, τους θεωρώ κέντρο. Με τα πόδια είσαι στο Κολονάκης, από εδώ 20 λεπτά. Μπορεί και λιγότερο. Ναι. Μπορεί και λιγότερο. Και στο Σύνταγμα 25, μισή ώρα. Άρα. Είπες το Λυκαβητό. Λυκαβητός τι ρόλο παίζει στην περιοχή? Την εποχή που μεγάλωνα εγώ ήταν απίθανο. Κάναμε απίθανα πράγματα στο Λυκαβητό. Είναι πράγματα που λέγονται? Ναι, βέβαια, γιατί όχι. Παρακαλώ. Παίζαμε κρυφτό, παίζαμε συμμορίες, κάναμε δηλαδή μάχη με ξύλινα σπαθιά, κάναμε πολλά πράγματα. Εξερευνήσεις, ανεβαίναμε πάνω στους βράχους και κάναμε αναρρίχηση, τέτοια πράγματα.
For me there is no one but you. Please love me too. This is my prayer. Answer my prayer now, baby. This is my prayer. Answer it right now, baby. Say you love me too. Answer my prayer. Τι σου έχει λείψει από τους αμπελοκήπους? Ωραία ερώτηση. Μου έχουν λείψει κάποιες παρέες φίλων που μένουν ακόμα εδώ, που μεγαλώσαμε μαζί, συμμαθητές μου. Δηλαδή σου έχει λείψει η νεανική σου ηλικία, αυτό θες να μας πεις? Όχι. Μήπως είναι αυτό? Δηλαδή μήπως... Σε ποιον δεν λείπει η νεανική ηλικία? Ναι, σωστά. Σε ποιον δεν λείπει? Άρα λοιπόν, τι σου έχει λείψει όλα αυτά τα χρόνια? Ένα είναι οι παρέες με τους φίλους σου και η αίσθηση. Κοίταξε, είχα κάποια σημεία, ας πούμε, που μου άρεσαν να πηγαίνω. Κοίταξε, ήμουν μικρός πολύ και δεν πήγαινα ούτε σε μπαράκια, ούτε σε... και λόγω του αθλητισμού δεν έκανα νυχτερινή ζωή. Υπήρχαν ένα-δύο εστιατόρια που μου άρεσαν κάτω από τον, θυμάμαι, το Λυκαβητό, ένα-δύο παραδοσιακά εστιατόρια, ταβέρνες δηλαδή, που αυτό το φαγητό μου άρεσε. Στα νότια υπήρχε πιο πολύ ψαρό φαγητό, δηλαδή ταβέρνες που πιο πολύ ψάρι και τα λοιπά. Εδώ ήταν κρέας και αυτό μου είχε λείψει. Δηλαδή έψαχνα να βρω τις ταβέρνες αυτές, τις οποίες τώρα δεν τις θυμάμαι, αλλά ήταν στους πρόποδες του Λυκαβητού, από την πλευρά του Κολονακίου. Και εκεί πήγαινα. Από την άλλη πλευρά του γηπέδου, από εδώ που καθόμαστε, είναι το στενό που λέγεται οδός Παναθηναϊκού, που υπάρχει και το διάσημο Ινομαγειρίων. Ναι. Δεν μπορώ να σου πω ότι μου έλειψε κάτι συγκεκριμένο, αλλά οι αναμνήσεις αυτές που απορρέουν και βλέποντας το γήπεδο, το σπίτι μου, το δρόμο που πήγαινα από εδώ με τα πόδια, με τη σχολική μου τσάντα να πάω στο σπίτι μου πίσω, μου φέρνει ωραίες αναμνήσεις. Τι θα μπορούσε να βελτιωθεί από εδώ και πέρα στους αμπελοκήπους, έτσι όπως τους βλέπεις τώρα και στο βαθμό που τους ζεις ως περαστικός, φαντάζομαι? Τι θα ήθελες όμως ως αμπελοκηπιώτης για τον τόπο αυτόν το συγκεκριμένο για τα επόμενα χρόνια? Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι θα γίνει μεγάλη αλλαγή τώρα. Δεν ξέρω με το θέμα με το γήπεδο εδώ. Από ό,τι διαβάζω θα γίνει μεγάλο κομμάτι πράσινο. Είναι 20 στρέμματα το ακίνητο. Ναι, αλλά δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Εγώ τουλάχιστον προσωπικά έχω ακούσει πολλά, αλλά δεν ξέρω. Το σχέδιο είναι ότι θα γίνει χώρος πρασίνου με ένα μέρος που θα είναι μουσείο του Συλλόγου, του Παναθηναϊκού, και υπόγειο πάρκινγκ. Καθόλου πολυκατοικία ή κατοικίες? Όχι. Εντάξει, γιατί είχα ακούσει κάτι τέτοιο. Οκ. Αυτό θα το επηρεάσει πάρα πολύ. Δηλαδή αυτό που λείπει, πιστεύω, είναι δεν έχουμε πάρκα πολλά στην περιοχή των αμπελοκήπων. Θα μπορούσαμε να έχουμε παραπάνω πράσινο. Η Λεωφόρο Αλεξάνδρας και ο δρόμος της Βασιλής Σοφίας μέχρι τους αμπελοκήπους, αλλά και πάνω προς συνεχίζοντας την Κηφισία σε πάνω. Αγία Τριάδα. Όλο αυτό είναι τρομακτικά με αυτοκίνητα γεμάτα. Η κυκλοφορία είναι τραγική. Δηλαδή δεν ξέρω αυτά είναι τα φανάρια που δεν είναι ρυθμισμένα. Δεν ξέρω αν είναι οι μοναδικοί δρόμοι που μπορούν να πάνε από το κέντρο της Αθήνας κάθετα και να ανέβεις και να πας, δηλαδή θες να πας βόρεια προάστια. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Θέλει να πας... Να σκεφτούμε κάτι όμως. Δεν έχει διαπλατηνθεί ποτέ η Βασιλής Σοφίας τις τελευταίες δεκαετίες και δεν πρόκειται να διαπλατηνθεί ποτέ. Μα δεν μπορεί να διαπλατηνθεί. Δεν μπορεί. Πώς θα βγει? Πόσα αυτοκίνητα είχαμε στην πόλη τη δεκαετία του 70 και πόσα έχουμε σήμερα? Δεν διαφωνώ, αλλά πρόσεξε να δεις. Όταν είσαι ένας που έχει σπουδάσει αυτό το, πώς λέγεται, το συγκοινωνιολόγος που είπες, θα πρέπει να βρεις εναλλακτικές λύσεις πώς θα διοχετέψεις ένα όγκο αυτοκινήτων με άλλο δρόμο που μπορεί να γίνει η διαπλάτηση ή η κατεύθυνση. Δηλαδή μπορεί η Βασιλής Σοφίας να μην μπορεί η Λεωφόρο Αλεξάνδρας να μην μπορεί, αλλά όταν εγώ θέλω να πάω από το κέντρο και να πάω βόρεια ή να βρω έναν τρόπο, να μου βρεις έναν τρόπο εσύ που το έχεις σπουδάσει και το έχεις μελετήσει και είναι η δουλειά σου, να μπορέσω να πάω. Πες μας δύο κουβέντες για αυτό το γήπεδο. Τρόμαξες όταν πρωτομπήκες μέσα? Όταν πρώτο είδες αυτή την κατηφόρα? Απλώς για όσους δεν το ξέρουν, Τάφος του Ινδού ήταν μια επιτυχημένη ταινία του Φριτς Λανγκ, η οποία πεζόταν στα σινεμά την εποχή που εγκαινιάστηκε το γήπεδο, που ήταν το 1960. Ναι. Πηγαίνοντας στο Αρζεντίνα να δουν κάποιοι Παναθηναϊκοί τον τάφο του Ινδού, υπάρχει η σκηνή όπου κατεβαίνουν στη σπηλιά. Από μια σκάλα
περίεργοι, Ακριβώς. πολύ κατηφορικοί, πολύ απότομοι κτλ. Ακριβώς. Και λέει ο Στεφάνου, σαν το γήπεδό μας είναι αυτό. Ναι, σαν το Και έμεινε ο τάφος του Ινδού. Και έγινε ο τάφος του Ινδού. Και έγινε και λόγω ότι επειδή ήταν πολύ μικρό το γήπεδο και ήταν κατέβαινες κάτω, το γεγονός ότι ήταν και ο αντίλαλος και γενικά ήταν στρούγκα, ας πούμε, ο φύλαθλος ήταν πολύ κοντά στο γήπεδο. Ήταν δύσκολη έδρα για τους αντιπάλους. Πολύ δύσκολη έδρα. Σ' άρεσε να παίζεις εκεί μέσα? Μου άρεσε, ναι. Το θεωρούσα σπίτι μου. Εκεί περνούσα τις περισσότερες ώρες της ζωής μου. Μου άρεσε, ναι. Αλλά μου άρεσε να παίζω μπάσκετ γενικά, οπουδήποτε και να παίζα. Ετοιμάζεις ένα βιβλίο. Είναι σχεδόν έτοιμο. Είναι ένα βιογραφικό βιβλίο. Έχει μέσα και κομμάτια βιωματικά, σκέψεις και συναισθήματα που απορρέουν από τον πρωταθλητισμό, τα καλά και τα κακά του αθλητισμού και του πρωταθλητισμού αναφέρω, σκέψεις μου που με απασχολούν για το μπάσκετ στην Ελλάδα, για τα νέα παιδιά, για τον τρόπο που μπορεί να εξελιχθεί ένας αθλητής, και γενικά είναι και βιογραφικό, δηλαδή αγώνες, μεγάλοι αγώνες που έχω βιώσει με την εθνική ομάδα, με τον Παναθηναϊκό, την περίοδο του Πανιωνίου, του ΠΑΟΚ που πήγα και για μικρά χρονικά διαστήματα. Θεωρώ ότι είναι ένα βιβλίο που δεν είναι απλά ένα στεγνό βιογραφικό βιβλίο, έχει σκέψεις και συναισθήματα που αφορούν και ψυχολογικά κομμάτια του αθλητισμού. Αισθάνεσαι περισσότερο αθλητής τώρα που έχουν περάσει τα χρόνια? Αισθάνεσαι περισσότερο αθλητής ή επιχειρηματίας έμπορος? Γιατί έχεις πολλά μαγαζιά στη ζωή σου. Αυτή τη στιγμή δεν αισθάνομαι ούτε αθλητής ούτε επιχειρηματίας. Δάσκαλος του μπάσκετ όμως. Εντάξει, δάσκαλος του μπάσκετ σίγουρα, γιατί αυτό κάνω τώρα. Αλλά αισθάνομαι ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει την τύχη να κάνει επάγγελμα γιατί δεν ήμασταν επαγγελματίες τότε, να βιώσει κάτι το οποίο ήταν το πιο ευχάριστο πράγμα στη ζωή του και ήταν ένα ταλέντο του. Να μπορέσει να το ζήσει αυτό. Και το ζήσα για πολλά χρόνια. Και είμαι πολύ τυχερός που το έκανα αυτό και με τον τρόπο που έγινε. Θέλω να πω και αυτό σημαντικό. Είναι κάτι που δεν το καταλάβαινα όταν το ζούσα. Είναι ότι έπαιξα στην εθνική ομάδα για πολλά χρόνια και φόρεσα το εθνόσημο. Ήμουνα και τότε υπερήφανος και συγκινημένος, αλλά τώρα πραγματικά που το σκέφτομαι και το βιώνω και βλέπω την εθνική ομάδα, παρακολουθώ τα παιχνίδια, ακόμα και σε οτιδήποτε, στο πόλο που το βλέπω ή στο ποδόσφαιρο που τη βλέπω. Αυτό το πράγμα θεωρώ ότι υπηρέτησα την πατρίδα μου. Είναι ιδιαίτερο. Δηλαδή ήμουν τυχερός που υπηρέτησα την πατρίδα μου με αυτόν τον τρόπο. Και έτυχα να δω, να ακούσω τον εθνικό ύμνο, να κερδίσουμε μετάλλια χρυσά. Αυτό για μένα είναι, αν με ρωτούσε στην καριέρα μου, που όπως ανέφερε στα 11 πρωταθλήματα με τον Παναθηναϊκό, που είναι σπουδαία, αλλά για μένα είναι η εθνική ομάδα. Πότε θα βγει το βιβλίο? Πιστεύω ότι θα βγει το Σεπτέμβριο, αν ο Βασίλης ο Σκουντής καταφέρει να γράψει το κομμάτι να του. Γράψει το κομμάτι του, ναι. Ένα κομμάτι του βιβλίου θα το γράψει ο συνάδελφος ο Βασίλης Σκουντής. Γράφει με καθοδήγηση δικιά μου, αλλά γράφει κομμάτι αγώνων που λόγω της ιδιότητας του σαν δημοσιογράφος ξέρει περισσότερα. Γράφει το ρεπορταζιακό μέρος. Ακριβώς. Έχει γράψει τον πρόλογο του βιβλίου και πραγματικά και μου άρεσε πολύ και εκφράζει πολλά πράγματα. Ωραία, βγάλτε το και μόλις βγει, τώρα ήρθαμε και σε βρήκαμε εμείς εδώ, στο δικό σου χώρο, στους αμπελοκήπους. Μόλις βγει να έρθεις να μας βρεις εσύ στο δικό μας χώρο, στην Τεχνόπολη, στον Γκάζι, και να μιλήσουμε για το βιβλίο αποκλειστικά. Και θα έρθω και θα σας καλέσω. Ή να κάνουμε και μια 24ωρη συζήτηση για μπάσκετ. Εδώ με τον Γιώργο Τριανταφυλόπουλο. 24ωρο είναι λίγη. Και τον Χρήστο Ζορμπά που. Με τον Χρήστο και τον Γιώργο μπορούμε να μιλήσουμε ώρες. Φροντίζουν τον ήχο μας. Θα καθίσουμε να μιλάμε για μπάσκετ 24 ώρες είναι λίγη. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Τάκη Κοροναίο που ήταν μαζί μας, που αφιέρωσε όλη αυτή την ώρα για να μας μιλήσει για τους αμπελοκήπους, την περιοχή όπου μεγάλωσε, την περιοχή όπου ανέπτυξε ως επιτοπλίστων το αθλητικό του ταλέντο και πέρασε το μεγαλύτερο μέρος της αθλητικής του καριέρας και έκανε και τα πρώτα του επιχειρηματικά βήματα με εκείνο το μαγαζί στη Συνόπης. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω εσάς γιατί με φέρατε πίσω πάρα πολλά χρόνια, ευχάριστα χρόνια, με ωραίες αναμνήσεις, και
Θα μπορούσα να μείνω μαζί σας αρκετές ώρες, αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτές οι αναμνήσεις φέρνουν και λίγο έτσι μια... Μελαγχολία, νοσταλγία. Νοσταλγία, ναι. Η λέξη είναι όχι μελαγχολία, νοσταλγία είναι καλύτερη λέξη. Είναι μια ωραία νοσταλγία. Δηλαδή, εγώ θα γυρίσω στο σπίτι μου και θα πιω ένα ποτηράκι κρασί και θα το σκεφτώ πιο πολύ ακόμα τους αμπελοκήπους. Ευχαριστούμε πολύ τον Τάκη Κοροναίο. Να είστε καλά. Και θα τα πούμε το άλλο Σάββατο στις 10 το πρωί εδώ στη συχνότητα του Αθήνα 984, πάλι με κάποιο προσκεκλημένο ο οποίος θα μας μιλήσει για το αγαπημένο μέρος της πόλης, της Αθήνας, αυτό με το οποίο έχει συνδεθεί περισσότερο από κάποια άλλα. I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Woo. Let's get it on. Ah, baby. Let's get it on. Let's love, baby. Let's get it on. Sugar, let's get it on. Ooh, we're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar. Since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong if the love is true. Oh, baby. Ooh, don't you know how sweet and wonderful life can be? Ooh, I'm asking you, baby, to get it on with me. Ooh, I ain't gonna worry, I ain't gonna push, I won't push you, baby. Come on, come on, come on, come on, come on, baby. Stop being around the bush. Hey, let's get it on. Get it on. You know what I'm talking about. Come on, baby. Hey, hey, let your love come out. If you believe in love, let's get it on. Ooh, let's get it on, baby. This minute, oh yeah, let's get it on. Please get it on. I know you know what I've been dreaming of. Don't you, baby? My whole body won't feel it of love. I ain't gonna worry. No, I ain't gonna push. I won't push you, baby. Woo! Come on, come on, come on, come on, come on, darling. Stop beating around the bush. Oh, gonna get it on. Threatening you, baby. I want to get it on. You don't have to worry that it's wrong. If the spirit moves you, let me groove. Good, let your love come